Γεια σας φίλες και φίλοι, μικροί και μεγάλοι, καλώς ήρθατε σε ακόμα μια βιντεοπαρουσίαση φιγούρων δράσης. Σήμερα θα ρίξουμε μια ματιά στον Transformers Generations Fall of Cybertron Jazz. Και όπως βλέπετε, ο Jazz δέχεται με ένα μικρό κουτάκι, το βλέπουμε εδώ πέρα σε όχημα μορφή. Εδώ πέρα μια ωραία φωτογραφία του Jazz σε ρομπότ μορφή. Από την κάτω πλευρά του κουτιού τίποτα το ιδιαίτερο, τίποτα και από τα πλάγια. Και από την πίσω πλευρά του κουτιού μπορείτε να δείτε κάποιες πληροφορίες για τον Jazz, μπορείτε να κάνετε παύση να τις διαβάσετε. Εδώ πέρα τον βλέπετε σε ρομπότ μορφή και εδώ σε όχημα μορφή. Αυτά με το κουτί. Ας πάμε να δούμε τις οδηγίες από κοντά. Και εδώ κυρίες και κύριοι έχουμε τις οδηγίες του Fall of Cybertron Jazz. Και η πίσω πλευρά τις οδηγίες. Ας πάμε να δούμε και τη φιγούρα από κοντά. Και εδώ κυρίες και κύριοι έχουμε τον Fall of Cybertron Jazz στην όχημα μορφή του. Όπως βλέπετε, ένα ωραίο cybertroniaco φουτουριστικό όχημα. Το κύριος χρώμα του είναι άσπρο με κάποιες μπλε πινελιές, ένα ωραίο σύμβολο των Autobots εδώ πέρα μπροστά, λίγο γκρι εδώ, λίγο μαύρο εδώ, λίγο κόκκινο χρώμα εδώ στις ρόδες. Αυτή είναι η κάτω πλευρά του οχήματος. Εδώ πέρα υπάρχει χώρος αποθήκευσης για το όπλο του. Αυτή εδώ η τρύπα. Αυτό εδώ είναι το όπλο του. Ας πάμε να δούμε και τη μεταμόρφωση του Jazz, η οποία θα έλεγα, αν και είναι εύκολη, είναι λίγο ενοχλητική, ειδικά όταν το μεταμορφώνουμε από ρομπότ μορφή σε όχημα. Για αρχή θα ανοίξουμε από εδώ τα χέρια του, έτσι, θα φέρουμε τα πόδια προς τα κάτω, θα τα αποσυνδέσουμε. Θα φέρουμε τις πατούσες μπροστά, έτσι, και εδώ πέρα θα λυγίσουμε το σώμα του έτσι και θα δείτε αυτήν εδώ πέρα την υποδοχή, θα μπει σε αυτήν εδώ πέρα την τρύπα. Θα φέρουμε το σώμα κατά μπροστά, έτσι. Θα αποσυνδέσουμε από εδώ πέρα το χέρι. Θα γυρίσουμε το χέρι από την άλλη πλευρά, θα φέρουμε την γροθιά προς τα κάτω, το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Και ο Fall of Cybertron Jazz είναι έτοιμος στη ρομπότ μορφή του. Όπως βλέπετε, είναι μια ωραία απεικόνιση του Jazz από την σειρά Fall of Cybertron, από το βιντεοπαιχνίδι Fall of Cybertron. Έχει πολύ ωραίο, έχει ωραία λεπτομέρεια στο πρόσωπο, έχει πολύ ωραίο πρόσωπο και κάποιες ωραίες σκαλιστές λεπτομέρειες εδώ πέρα στην κοιλιά του. Βέβαια
Οι χρωματικές του λεπτομέρειες είναι πολύ φτωχές. Η Takara έκδοση είναι πιο ωραία από της Hasbro έκδοση. Όσο για την άρθρωση της φιγούρας, το κεφάλι περιστρέφεται 360 μοίρες, κοιτάει προς τα κάτω μόνο. Τα χέρια επίσης περιστρέφονται 360 μοίρες, πάνε πάνω κάτω. Περιστρέφεται εδώ πέρα ψηλά στο χέρι, λυγίζει εδώ στον αγκώνα. Υπάρχει και περιστροφή στη γροθιά. Η γροθιά επίσης πάει κατά μέσα λόγω της μεταμόρφωσης. Δεν υπάρχει περιστροφή στη μέση, τα πόδια πάνε μπρος, πίσω, πάνω, κάτω. Λυγίζει εδώ πέρα στο γόνατο, περιστρέφεται εδώ στο γόνατο και οι πατούσες λόγω της μεταμόρφωσης πάνε μόνο κατά πίσω. Ο Jazz μπορεί να σηκώσει, να κρατήσει και το όπλο του πολύ εύκολα. Θα σας δώσω τώρα και μία σύγκριση μεγέθους να τον δείτε πως είναι διπλά σε άλλες φιγούρες. Και εδώ, κυρίες και κύριοι, έχουμε τον Fall of Cybertron Jazz δίπλα στον Cliffjumper United, Fall of Cybertron Blaster και τον Masterpiece Bumblebee. Γενικά το καλούπι του είναι μέτριο, θα έλεγα. Το κυρίως πρόβλημα εμφανίζεται σε αυτό εδώ πέρα το σημείο. Όπως βλέπετε υπάρχει ένα πολύ μεγάλο κενό και αυτό δείχνει πολύ άσχημα. Και αυτό είναι το σημείο που στους περισσότερους δεν αρέσει. Κατά τα άλλα η φιγούρα είναι ok. Ούτε άσχημη αλλά ούτε και πολύ καλή, ας πούμε. Ας πάμε να το μεταμορφώσουμε πάλι σε όχημα μορφή. Για αρχή θα τεντώσουμε έτσι τα χέρια του. Θα τα γυρίσουμε από την άλλη πλευρά. Έτσι. Και το πιο δύσκολο σημείο εδώ της μεταμόρφωσης, το οποίο είναι και το πιο ενοχλητικό. Φέρουμε αυτό εδώ κατά πάνω και θα δείτε ότι έχει αυτήν εδώ πέρα την υποδοχή. Θα πρέπει να μπει σε αυτήν εδώ πέρα την τρύπα. Αυτό εδώ πέρα είναι πάρα πολύ δύσκολο. Ειδικά μπορώ να καταλάβω γιατί το κάνανε τόσο δύσκολο. Πραγματικά δεν μπορώ να καταλάβω πως ένα παιδί θα μπορέσει να το κάνει αυτό. Θέλει να βάλεις πάρα πολύ δύναμη. Θα βάλουμε και αυτό εδώ πέρα, σε αυτήν εδώ πέρα την τρυπούλα και το ένα χέρι είναι έτοιμο. Το ίδιο και στο άλλο το χέρι. Πραγματικά αυτό είναι το πιο δύσκολο σημείο της μεταμόρφωσης. Ωραία, μπήκε και αυτό. Ωραία. Φέρνουμε τις πατούσες κατά πάνω. Μπορούμε, άμα θέλουμε, να ενώσουμε και από τώρα τα πόδια του. Έτσι. Λυγίζουμε το σώμα του να έρθουν αυτά στην ευθεία, έτσι. Φέρνουμε τα πόδια του κατά πάνω. Έτσι. Και θα δείτε αυτήν εδώ πέρα την υποδοχή, θα μπει σε αυτήν εδώ πέρα την τρύπα. Τέλος, κλείνουμε τα χέρια προς τα μέσα και ο Fall of Cybertron Jazz είναι πίσω στην όχημα μορφή του. Η φιγούρα είναι
Εντάξει, δεν είναι άσχημη. Βέβαια έχει φτωχές χρωματικές λεπτομέρειες. Εάν σας αρέσει αυτό το καλούπι του jazz, πραγματικά προτιμήστε να πάρετε την Takara έκδοση. Έχει καλύτερες χρωματικές λεπτομέρειες. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, αφήστε ένα σχόλιο, κάντε ένα like και πατήστε κάτω το κουμπί της εγγραφής που βρίσκεται κάτω από το βιντεάκι. Είμαι ο Στάθης και μέχρι την επόμενη παρουσίαση τα λέμε.